Το 4 MiCAD Professional περιλαμβάνει πληθώρα έτοιμων αρχιτεκτονικών βιβλιοθηκών, με τις οποίες μπορούμε γρήγορα να σχεδιάσουμε οντότητες, όπως τοίχους, πόρτες, παράθυρα, πλάκες, οροφές και άλλα. Ξεκινώντας με τη σχεδίαση των τοίχων, επιλέγουμε από τη βιβλιοθήκη το επιθυμητό είδος και ορίζουμε τα χαρακτηριστικά του, όπως για παράδειγμα το πάχος και το ύψος. Στη συνέχεια, καθορίζουμε το σημείο εκκίνησης του τοίχου και το μήκος του. Αυτόματα, το τέλος ενός τοίχου είναι η αρχή του επόμενου, οπότε το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ορίσουμε το μήκος. Αφού σχεδιάσουμε έναν τοίχο, δίνεται η δυνατότητα τροποποίησης των χαρακτηριστικών του, είτε μέσα από τον πίνακα ιδιοτήτων είτε χρησιμοποιώντας τις λαβές του. Συνεχίζουμε ομοίως, στην κατασκευή όλων των τοίχων, εξωτερικών και εσωτερικών. Πόρτα. Αρχικά, επιλέγουμε το επιθυμητό είδος και ορίζουμε τα χαρακτηριστικά της, δηλαδή το μήκος, ύψος κλπ. Επιλέγουμε τον τοίχο, στον οποίο θα σχεδιαστεί και το σημείο τοποθέτησης. Μπορούμε ακόμη να ορίσουμε την οριζόντια απόσταση, από την οποία θα ξεκινήσει η πόρτα. Η φορά της πόρτας αλλάζει απλά και μόνο με ένα κλικ, χρησιμοποιώντας την αντίστοιχη λαβή. Παράθυρο. Ομοίως, επιλέγουμε το είδος του παραθύρου, ορίζουμε τα χαρακτηριστικά του και τον τοίχο στον οποίο θέλουμε να τοποθετηθεί. Τα χαρακτηριστικά των πορτών και των παραθύρων μπορούν να τροποποιηθούν και μετά την εισαγωγή τους, μέσα από τον πίνακα ιδιοτήτων ή χρησιμοποιώντας τις λαβές. Σκάλα. Επιλέγουμε το είδος της, τα χαρακτηριστικά, το σημείο από το οποίο θα ξεκινήσει και ορίζουμε το μήκος της. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να σχεδιάσουμε και ράμπες. Ακόμη, το 4 MiCAD Professional δίνει τη δυνατότητα ορισμού πλάκας, κάγκελων και στέγης. Για τη σχεδίαση της πλάκας, επιλέγουμε την αντίστοιχη εντολή και ορίζουμε το πάχος, καθώς και το περίγραμμά της. Για τα κάγκελα, επιλέγουμε τον επιθυμητό τύπο και ορίζουμε τα σημεία αρχής και τέλους. Πρόσθετα χαρακτηριστικά, σχετικά με τη γεωμετρία τους, την ύπαρξη ή όχι κουπαστής, την τοποθέτηση ή όχι κολόνας κλπ. Μπορούν να εισαχθούν μέσα από τον πίνακα ιδιοτήτων. Τέλος, η τοποθέτηση της στέγης πραγματοποιείται εύκολα, ορίζοντας τα σημεία της, ενώ περισσότερες τροποποιήσεις μπορούν να πραγματοποιηθούν χρησιμοποιώντας τον πίνακα ιδιοτήτων.